τραβάει, σαν τραβάει. Σαν πιάνει. Τι βρες το δυο. Πάρε μας το καλάμι και δεν κάτσε πέρα. Να ρίξουμε την τάνη. Πάρε ρίξε το κόσμο. Έλα επαγγελματία. Όχι ρε πούστη. Για ψάχνεις με καρδιά. Α, πουλιανός πρέπει να είναι. Κάτω καλά πώς λυγίζει μαλάκα. Τι γίνεται με πέρα στο καφεό. Στο καφεό σου λίγο με καφεό. Τι γίνεται τώρα. Καρχαρίες είναι. Και έχεις πόδα αυτό το καλάμι. Θα φέρουμε δίκτυ, θα φέρουμε δίκτυ. Όχι ρε θα μας φύγει. Αυτό το καλάμι είναι φιλικό. Τσίψε μαλάκες. Και αυτό τι γίνεται. Τι γίνεται εδώ στο καρπερό ρε φίλε. Ω, μου στείλεξε και χρειάζεται. Admiral είναι. Μαλάκα. Για να έρχεται η κάμερα εδώ πιο κοντά να δείξει το Admiral. Κράτα. Έλα καλιακάτσο, κράτα εδώ. Τι λες. Πω, δείξτε το τι βγάλαμε. Πω, πως μπλέχτηκε εδώ ρε τσίψε άγρια. Τι λέω καθαρίας εκεί. Τον έβγεσες. Πάμε, άστο, πάμε. Έλα καλή σου μάνα. Σου φύγεις ένα. Εντάξει, μην πολύ δείξεις. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Αλογάκι της Παναγίας σου. Φίλε, νερόκοτα είναι έτσι. Όπου μεγάλη, τι έχουμε κάνει, κάτσε. Έλα, κάμερα, έλα λίγο κάτι εδώ να βάλεις. Εντάξει. Πω, φίλε. Λοιπόν, έχουμε ανακοινώσει το καρπερό Γραβενών ότι έχει τρομερά ψάρια. Και ειδικά στο γήπεδο του Καρπερού, εδώ στην Πάρα. Έχουμε βγάλει τις πουτάνες στο ψάρι. Και Admiral. Στα πολύ καθαρά νερά του Καρπερού Γραβενού εδώ πέρα. Γρεβενών φίλε. Ωραία φίλε, τι βγάλαμε εδώ τώρα. Λοιπόν παιδιά, πιστεύω να έχουμε πολύ τουρισμό μετά από αυτό το βίντεο που έχουμε γυρίσει. Εντάξει, πιστεύω πως όλοι θα έρθουν εδώ πέρα να δοκιμάσουν το χόμπι. Το υπέροχο μέρος αυτό, να το δουν, να το εξερευνήσουν όλοι μαζί. Αξίζει να γίνει μια τέτοια δραστηριότητα και ναι, πρέπει να κάνουμε ένα διαγωνισμό ψαρέματος για τους μικρούς και μεγάλους λάτρες του χόμπι. Γιατί πιστεύω πως είναι ένα από τα μοναδικά μέρη της Ελλάδας αυτό και πρέπει να είμαστε πολύ τυχεροί που το έχουμε και πρέπει να το αξιοποιήσουμε κατάλληλα. Έτσι πιστεύω.
Τώρα βεβαίως, κυρίες και κύριοι, εδώ με παίρνει η κάμερα. Κυρίες και κύριοι, με βλέπετε εδώ, είμαι ο Νιώθος Κωνσταντινίδης. Από ό,τι βλέπετε θα ψάξω εδώ πέρα. Μας χαλάει το κολομαντρί της Ντόνιας εκεί να πούμε, γαμώ τον αντιχριστό της. Γιατί εντάξει, ψαρεύουμε εδώ πέρα, αλλά μας βρωμάει πάρα πολύ. Έχουμε πρόβλημα με αυτή τη μυρωδιά. Δεν φτάνουμε, δεν έχει νερό να πνίγει το στάβλο, πάει κλέφτει ακόμα και νερό. Δηλαδή ο πατέρας βρωμίλος και η μάνα βρωμίλα. Κλέβουν νερό από το φροντίλα δηλαδή, έλεος! Έλεος! Θέλουμε το καλάμι, δεν γίνεται εδώ πέρα. Οπότε έχουν δείξει τα δεδομένα, έχει μπλεκτεί. Ναι, και τώρα τι κάνουμε, δηλαδή? Τώρα φίλε μου, ερχόμαστε για να συνεχίσουμε το βγάλσιμο της αντλήρας εδώ πέρα. Έχει πολύ άγρα είναι αυτό εδώ πέρα. Και από ό,τι φαίνεται θέλουμε και αυτό πολύ δύσκολο. Βασίλη, φέρει λίγο την πέρσα ρε. Τι δεν την πήραμε? Την άλλη φορά πρέπει να βγάλουμε και άλλη μάρκα έτσι, να τα προωθούμε δηλαδή και κάπου αλλού. Αφού κάτσε μεγάλη τώρα μας έχει πληρώσει Admiral. Για να βγάλουμε κι εμείς το μεροκάματό μας, δεν κατάλαβες. Τι είναι το θέμα, όλο το θέμα. Δηλαδή έχεις ψαρέψει εδώ, και προσέχεις. Έχεις ψάξει το εδώ πέρα τώρα, δηλαδή. Εντάξει, θα βγάζει να ψάξει. Βγάλουμε και Admiral να πούμε, ορίστε. Admiral, Giovanni 10. Κάμερα μάνα Μάριε, άμα θέλεις σε παρακαλώ πολύ βγάλει και λίγο τα καταγάλανα νερά του Καρπερού και την ηρεμία τους. Καρχαρίες έχει μέσα, παιδιά, καρχαρίες. Εδώ κάτι πρέπει να πέδειξει να ήταν πολύ μεγάλο. Παιδιά, καρχαρίες έχει μέσα, κοιτάξτε με τη σειρά πάμε, παιδιά, πω τι γίνεται. Εδώ μπροστά μας, εδώ, κοιτάξτε. Φίλε μου, εδώ πρέπει να έχει και πυράγχας. Πω, με δελφίνι. Αυτό τώρα, μπράβο, ο φίλος μου έχει μεγάλο δίκιο, γιατί πρέπει να ήταν δελφίνι. Να το πάλι. Να το πάλι, ναι, μεγάλο. Μπράβο. Έχουμε πολύ αξιοθαύμαστα νερά, πρέπει να το τονίσουμε αυτό. Και μία και δύο και τρεις φορές. Θέλει καλά αυτό μέσα, να ξέρετε παιδιά. Φανταστικό το μέρος, φανταστική ημέρα σήμερα, φανταστικά όλα. Η Λία μας έχει μείνει καθόλου καλαμπόκι να βάλουμε. Δεν νομίζω φίλε μου πως θα έχουμε το όλο. Κυρίες και κύριοι, εδώ κάμερα. Έχουμε φτάσει στο τέλος της εκπομπής μας. Βασίλη, έλα και εσύ. Βασίλη, έλα λίγο κι εσύ. Βασίλη, έλα. Βασίλη. Βασίλη, έλα εδώ, έλα. Ήρθε η ώρα να πούμε ένα γεια στους Λοιπόν, είμαστε τα τρία παιδιά του Καρπερού. Σας δείξαμε ένα από το καλύτερο μέρος του χωριού μας για ψάρεμα. Είναι ο Κώστας, ο Ηλίας και ο Βασίλης. Από εμάς, γεια σας παιδιά.